Κερατώδης απόδραση. Εμπρός, κέντρο. Θέλω να κάνω προσωπική τερατική κλίση προς τον Τζόμπι Άμπερκόπι. Είναι επίγον γρήγορα. Χίμπι, φύγε από το τηλέφωνο μου. Είναι τερατώδες αυτό που έκανες. Τζίμπι, βγάλε τον αδελφό σου το Χίμπι από το θάλαμο της μούνιας μου. Στηρίζω τώρα. Με το ξηράφι μου και με την ωραία θανατηφόρα κολόνια μου. Ως εδώ και μη παρέκει. Κομικού! Φτιάχνω την πόρτα της καταπακτής. Αργότερα αυτό. Θα πουλήσω το Τζίμπι και το Χίμπι στον καθηγητή Τρελάρα. Τηλεφώνησέ του και πες του να έρθει εδώ αμέσως. Και αφού το κάνεις αυτό, τότε να φτιάξεις την καταπαχτή μου. Μίλτον, ο καθηγητής Τρελάρας ήρθε, παιδιά. Εδώ είναι καθηγητή Τρελάρα. 2 γνήσια τέρατα, χειροποίητα με εισαγόμενα υλικά. Πρέπει να τα εξετάσω πρώτα. Έχει κοτρώνες στο κεφάλι του. Βγάζει και γλώσσα. 2 αριστερά νύχια και καθόλου τεριδόνα στο δόντι του. Φτηνές κατασκευές. Στα παλιατζίδικα μπορώ να βρω πολύ καλύτερα τέρατα. Θα σας ξεφορτωθώ αργότερα. Στο μεταξύ, Μίλτον, πάρε τα κλειδιά και κλείδωσέ του στο μπουντρούμι γρήγορα. Αδέρφια σου φυλακίσεις χοντρομπαλά. Λυπάμαι, παιδιά. Πονάω πιο πολύ από εσάς τώρα. Γιατί? Γιατί το δάκτυλό μου μαγκώθηκε στην κλειδαριά. Πρέπει να βγούμε έξω. Δεν θέλω να σαπίσω εδώ μέσα. Ούτε εγώ. Πρέπει να βγούμε έξω να σαπίσουμε. Έχω μια ιδέα. Μίλτον, βοήθεια. Με πονάει το στομάχι μου. Με ξαγέλασε. Αποκλείεται να έχει πόνο στο στομάχι. Δεν έχει στομάχι αυτός. Πεινάω πολύ. Κι εγώ πολύ. Κοίτα. Όχι, δεν μπορείτε να μπείτε, κύριοι, εδώ μέσα. Και γιατί, παρακαλώ? Ο κύριος δεν φοράει κραβάτα. Περάστε, κύριοι. Μπορώ να συστήσω το μαργαριτάρι κροκοδίλου. Όχι, φάγαμε κροκοδίλους για πρωινό, κύριε. Αυτά εκεί τι είναι? Για να πλένουν τα χέρια. Ωραία. Φέρε μας 2 μερίδες χέρια και ένα γεύμα εμπόρου. Εγώ τον θέλω καλοψημένο τον έμπορο. Σαν ωραίο κοτόπουλο μου φάνηκε αυτός ο έμπορος. Άλλο πράγμα το σπιτικό φαγητό. Ο λογαριασμός σας, κύριε. Ο λογαριασμός, μα τα τέρατα δεν έχουν λεφτά, δεν το ξέρεις? Τέρατα! Δεν θέλω να τρομάζω τον κόσμο. 2 απέσια τέρατα κυκλοφορούν στην πόλη μας. Έχουμε ανάγκη από απέσια τέρατα, βέβαια. Μόλις πιάσουμε αυτά τα 2 απέσια τέρατα, θα ξεφορτωθούμε το Χίμπι και το Τζίμπι. Ακόμα κυκλοφορούν ελεύθερα τα 2 τέρατα. Ωραία, ελεύθερα τέρατα. Έλα, τερατάκι μου. Δεν υπάρχει λόγος να φοβάσαι, Κόκο. Άρα, Ο πρώτος που θα πιάσει τα τέρατα είναι και ο πρώτος τρελός επιστήμον. Ο καθηγητής Τρελάρας. Ο Χίμπι και ο Σίμπι. Κλείστε μας. Όλοι μας κυνηγάνε. Εσάς κυνηγάνε? Δηλαδή εσείς είστε τα 2 απέσια τέρατα? Είμαστε. Γρήγορα. Καθηγητή, παράξενε. Έπιασε τα απέσια τέρατα. τα αγοράζω για $10. Το ένα. Μίλτον, κλείδωσες καλά την πόρτα.
Μάλιστα κύριε καθηγητά. Και πέταξες έξω το κλειδί. Ναι κύριε καθηγητά, βεβαίως. Ωραία, γιατί αυτό μου αξίζει.